Νούμερο 1. Με κουρκουμά. Στην Ινδία και γενικά στη Νότια Ασία, από όπου προέρχεται ο κουρκουμάς, εδώ και αιώνες έχει χρησιμοποιηθεί τόσο στη δημιουργία προϊόντων ομορφιάς, όσο και ως γιατροσόφι. Ειδικότερα είναι ένα μπαχαρικό ιδιαίτερα χρήσιμο στη θεραπεία μυκητιασικών λοιμόξεων, όπως είναι η πιτηρίδα και το πόδι του αθλητή. Φτιάξτε μείγμα με μία κουταλιά της σούπας υψηλής ποιότητας φρέσκια σκόνη κουρκουμά με ίσα μέρη λάδι καρύδας ή ελαιόλαδο και χυμό λεμονιού. Εφαρμόστε το στις πληγείς περιοχές μία φορά την ημέρα για μία ώρα και για μία εβδομάδα. Χάρη κυρίως στον κουρκουμά αλλά και τα υπόλοιπα φυσικά υλικά του μείγματος θα απαλλαγείτε από τα δυσάρεστα συμπτώματα. Προσοχή όμως, επειδή ο κουρκουμάς λεκιάζει, φροντίστε να κάνετε χρήση του μείγματος σε μέρος του σπιτιού που καθαρίζεται εύκολα. Ο κουρκουμάς μπορεί επίσης να βοηθήσει στη θεραπεία της ακμής, μιας και διαθέτει αντισηπτικές και αντιβακτηριακές ιδιότητες. Φτιάξτε μείγμα με ένα μέρος κουρκουμά και ένα μέρος νερό ή αργανέλαιο για μία μάσκα που θα εφαρμόσετε σε όλο το πρόσωπο για να το καθαρίσετε. Νούμερο 2. Με μαγειρική σόδα. Η μαγειρική σόδα έχει απίστευτες χρήσεις. Είναι κυριολεκτικά ένα προϊόν θαυματουργό και σχετικό βίντεο υπάρχει στο κανάλι. Νούμερο 1. Στο ψυγείο. Βάλτε σε ένα μπολάκι μία κουταλιά σούπας μαγειρική σόδα και τοποθετήστε το στο ψυγείο. Ο λόγος? Η μαγειρική σόδα θα απορροφήσει τις δυσάρεστες μυρωδιές. Το ίδιο μπορείτε να κάνετε και σε μια παπουτσοθήκη, κάτω από το νεροχύτη ή άλλα σημεία του σπιτιού, της αποθήκης και του γραφείου. Νούμερο 2. Στις μασχάλες. Αντικαταστήστε το αποσμητικό που βάζετε κάτω από τις μασχάλες με μαγειρική σόδα, με αποτέλεσμα όλη μέρα να μην υπάρξει δυσάρεστη μυρωδιά. Νούμερο 3. Για το ποδόλουτρο. Βάλτε μέσα σε λεκάνη ζεστό νερό με λίγες κουταλιές μαγειρική σόδα για ένα ποδόλουτρο που θα ξεκουράσει τα πόδια σας και θα εξαφανίσει τις δυσάρεστες νοσμές. Νούμερο 4. Για απολέπιση προσώπου. Για μια απαλή απολέπιση προσώπου και για λάμψη της επιδερμίδας, φτιάξτε πολτό με 3 μέρη μαγειρική σόδα και 1 μέρος νερό. Κάντε απαλό μασάζ και μετά ξεπλύντε. Νούμερο 5. Στα μαλλιά. Όταν λούζεστε, βάλτε ένα κουταλάκι μαγειρική σόδα στην ποσότητα του σαμπού που θα χρησιμοποιήσετε και τρίψτε τα μαλλιά σας για να φύγουν τα υπολείμματα του σαμπού. Νούμερο 3. Το μέλι. Το μέλι είναι και αυτό ένα προϊόν που εκτός από την υπέροχη γεύση του, έχει και άλλες χρήσιμες ιδιότητες. Νούμερο 1. Για την ακμή. Απλώστε λίγο μέλι πάνω στις κοιλίδες ή τα ερεθισμένα σημεία και αφήστε για 10 έως 20 λεπτά πριν ξεπλυθείτε. Οι αντιμικροβιακές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες του μελιού θα βοηθήσουν στην καταστολή των βακτηρίων που προκαλούν την ακμή. Νούμερο 2. Για τα ηλιακά εγκάβματα. Αναμίξτε 1 μέρος μέλι με 2 μέρη γέλη αλόης και απλώστε στην περιοχή που έχει καεί από τον ήλιο. Νούμερο 3. Στα μαλλιά. Χάρη στις ενυδατικές και μαλακτικές του ιδιότητες, το μέλι μπορεί να αντικαταστήσει το όποιο μαλακτικό του εμπορίου και να δώσει στα θαμπά μαλλιά σας λάμψη. Ανακατέψτε 1 κουταλιά σούπας μέλι με 2 κουταλιά σούπας έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Απλώστε στις παλάμες σας και διασκορπίστε ομοιόμορφα στα μαλλιά σας. Αφήστε για 20 έως 30 λεπτά πριν τα ξεπλύνετε. Νούμερο 4. Με μιλόξιδο. Το μιλόξιδο είναι ένα εξαιρετικό τονωτικό για την επιδερμίδα και βοηθάει στην επούλωση πληγών από ακμή ή το ξύρισμα. Αν έχετε τραυματιστεί κατά τη διάρκεια του ξυρίσματος, υγράνετε με μιλόξιδο λίγο βαμβάκι και απλώστε στην περιοχή για να την καταπραίνετε. Αν έχετε λιπαρό δέρμα, καθαρίστε το ως συνήθως και μετά υγράνετε βαμβάκι με μιλόξιδο και απλώστε πάνω στην επιδερμίδα. Αφήστε το να δράσει και μην το ξεπλύνετε. Με αυτόν τον τρόπο, η γυαλάδα που δημιουργείται από την υπερβολική λιπαρότητα θα εξαφανιστεί.
Προσοχή όμως, πριν βάλετε μιλόξιδο στην επιδερμίδα σας, δοκιμάστε σε κάποιο σημείο για να βεβαιωθείτε πως δεν θα σας ερεθίσει. Νούμερο 5. Με αβοκάντο. Αν έχετε ξηρά μαλλιά, η λύση βρίσκεται στο αβοκάντο. Βάλτε σε ένα μπολ μία μπανάνα, ένα ώριμο αβοκάντο και 2 κουταλάκια του γλυκού ελαιόλαδο. Ανακατέψτε τα υλικά και με αυτά κάντε μασάζ στα μαλλιά από τις ρίζες έως τις άκρες, καλύπτοντας καλά και παντού με το μείγμα. Αφήστε το για 30 λεπτά και μετά ξεπλύντε με μιλόξιδο και δροσερό νερό. Δοκιμάστε το και θα εκπλαγείτε με το αποτέλεσμα. Νούμερο 6. Με μπανάνα. Η μπανάνα είναι το καλύτερο φυσικό προϊόν που θα ενυδατώσει τέλεια την επιδερμίδα σας. Ανακατέψτε σε 1/4 φλιτζανιού πλήρες γιαούρτι με 2 κουταλιές της σούπας μέλι και 1 μέτρια μπανάνα. Απλώστε το μείγμα στο πρόσωπο και αφήστε για 10 έως 20 λεπτά πριν το ξεπλύνετε με δροσερό νερό. Νούμερο 7. Με ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο είναι και αυτό ένα φυσικό προϊόν με πολλές χρήσιμες ιδιότητες για τη διατροφή, την ομορφιά και όχι μόνο. Βάλτε σε μπολ 6 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο και ζεστάνετε στα μικροκύματα. Συνάμα, αν έχετε στεγνοτήριο ρούχων, βάλτε μέσα μια πετσέτα για να τη ζεστάνετε. Αν δεν έχετε στεγνοτήριο, θα βρείτε άλλο τρόπο να ζεστάνετε την πετσέτα. Απλώστε το ζεσταμένο λάδι στα μαλλιά σας με τις άκρες των δακτύλων σας, ξεκινώντας από το τριχωτό της κεφαλής και δουλεύοντας προς τις άκρες. Τυλίξτε τη ζεστή πετσέτα γύρω από το κεφάλι σας για 30 λεπτά και μετά λουστείτε κανονικά με σαμπού. Το ξηρό δέρμα και τη φαγούρα θα τα ανακουφίσετε με ελαιόλαδο που θα απλώσετε μετά το μπάνιο για ενυδάτωση. Νούμερο 8. Με λεμόνι. Το λεμόνι είναι και αυτό ένα από τα μαγικά φυσικά προϊόντα με πολλές και απίστευτες χρήσεις. Νούμερο 1. Για τις πανάδες γύρατος. Τρίψτε πάνω λεμονάκι και αφήστε για 30 λεπτά πριν ξεπλύνετε. Νούμερο 2. Για φυσικές αντάβιες. Στύψτε λεμόνι και χτενιστείτε με αυτό για να αποκτήσετε φυσικές αντάβιες. Για τις φυσικές αντάβιες υπάρχει σχετικό βίντεο στο κανάλι. Νούμερο 3. Στο μανικιούρ. Τα βερνίκια νυχιών και το συχνό κάπνισμα κυτρινίζουν τα νύχια που θα τα καθαρίσετε τρίβοντάς τα με λεμόνι. Νούμερο 4. Άλλες χρήσεις. Αν θέλετε να μαλακώσετε τους σκληρούς αγκώνες, τα ταλαιπωρημένα χέρια και τα κουρασμένα πόδια, θα τα τρίψετε με χυμό λεμονιού και ζάχαρη. Θυμήσου να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις μας δίνεις και ένα like. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.